4 ολόκληρα χρόνια, κυρίες και κύριοι, φέρεται να είχε να δώσει νόμιμη απόδειξη στους πελάτες του ένα από τα πιο γνωστά εστιατόρια στο Κολωνάκι. Βασίλης Πανέ έπεσε στη τζιμπίδα της Αρχής Δημοσίων Εσόδων και το πρόστιμο είναι πολύ τσουχτερό. Ακριβώς, Μίνα, και θα πρέπει να πούμε πως είναι πολλά τα κρούσματα το τελευταίο διάστημα που εστιατόρια ή άλλες επιχειρήσεις πέφτουν στην τσιμπίδα της ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων να έχουν παρανομήσει, μην κόβοντας αποδείξεις ή κόβοντας μαϊμού αποδείξεις. Στην περίπτωση λοιπόν του πολύ γνωστού εστιατορίου στο Κολωνάκι, ο συγκεκριμένος επιχειρηματίας έφαγε πρόστιμο ύψους 1 εκατομμύριο ευρώ, γιατί έκοβε αποδείξεις οι οποίες ήταν προσωρινές και στη συνέχεια τις κανονικές αποδείξεις με βάση συγκεκριμένο λογισμικό τις έκοβε με έκπτωση που έφτανε και το 99%. Οι φοριακοί έκαναν έρευνα στα στοιχεία της συγκεκριμένης εταιρείας από το 2015 μέχρι το 2020 και είδαν ότι για όλα αυτά τα χρόνια ακολουθούσε αυτή τη συγκεκριμένη πρακτική.